Υπάρχει ιδιαίτερη δυσκολία στο να αλλάξει το στυλ σου από K1 να μιλήσει στο boxing, γιατί είναι άλλα τα πατήματα, άλλα τα βήματα, άλλη απόσταση. Και το K1 είναι κάτι το οποίο μου αρέσει πολύ περισσότερο. Άρα αυτό με δυσκολεύει λίγο παραπάνω. Αλλά σιγά σιγά το βρούμε. Δεν ήταν ακριβώς δική μου απόφαση να παίξω όλα τη μαχία, αλλά επειδή πιστεύω τον προπονητή μου τον Νίκο Ασκητή που έχει διακρίσεις και στην πυγμαχία και έχει αρκετούς αθλητές στην πυγμαχία, έτσι πήρα την απόφαση να το τολμήσω. Έτσι κι αλλιώς, αν προσπαθήσει και δεν ρισκάρει τη ζωή, δεν θα φέρει τίποτα. Μαρία την Πανταζή, γνωριζόμαστε από τις αρχές Ιανουαρίου. Είναι μια αθλήτρια πολύ πειθαρχημένη, πολύ σκληρή σαν αθλήτρια και επίμονη στην προπόνησή της και γι' αυτό φαίνεται και τα καλά αποτελέσματα που φέρνει. Μου έχει αρχίσει από το καλοκαίρι. Όλα πάνε καλά, δόξα τω Θεώ. Προχωράμε ωραία. Εντάξει, η Μαρία ναι, μεν είναι φίλη μου. Έχει διαπρέψει στον χώρο και τη σέβομαι. Όταν θα ανέβω στο ring, θα κοιτάξω να βγάλω αυτά που ξέρω, να κάνω αυτά που τόσο καιρό προετοιμάζομαι. Τη δουλειά που έχω βγάλει στην προπόνηση να την κάνω πάνω στο ring. Δεν την γνωρίζω αρκετά χρόνια σαν αθλήτρια, δεν την γνωρίζουν όλοι. Τα τελευταία δύο χρόνια δουλεύουμε μαζί, ειδικά τον τελευταίο χρόνο δουλεύουμε πάρα πολύ έντονα συστηματικά. Τα δύο τελευταία παιχνίδια ήταν τα παιχνίδια προσαρμογής του μουσείου, γιατί είχε μια πολύ μεγάλη απόχη δύο χρόνων. Βρίσκεται σε πάρα πολύ καλή φόρμα το συγκεκριμένο χρονικό περίοδο, είναι πάρα πολύ καλά.